τη μέρα, Κυριακή σήμερα, μέρα ξεκούρασης σχετικά. Εγώ άρχισα σήμερα λίγο πιο χαλαρά. Αύριο έχω ένα μωράκι που γιορτάζει να πάρει στο σχολείο μπισκοτάκια. Βλέπετε εδώ πασχαλινά σχέδια. Έβαψα το ζυμαράκι μου κόκκινο. Έχω τα κουπάκια μου τα πασχαλινά. Θα κάνω και πορτοκαλί, πράσινο, κίτρινο ζυμαράκι, σοκολατένιο. Απλά να πω ότι τα χρώματα που βάφουμε το ζυμάρι, τη ζύμη μπισκότου βασικά, είναι εγκεκριμένα από το Υπουργείο, άρα οι μανούλες να μην ανησυχούν ότι εμπλαβερά. Θα πάω σιγά σιγά να τα κάνω. Προς το παρόν τέλειωσα την πρώτη λαμαρίνα μου, το πρώτο μου το χρώμα. Έχω τα σχεδιάκια μου εδώ. Εντάξει, να κάτσω έτσι ως το μεσημέρι και αύριο συνεχίζουμε. Να περνάτε όμορφα. Φιλάκια.